Γεια σας παιδιά! Γεια σας παιδάκια, τι κάνετε? Μη με χτυπάς. Εμείς σήμερα λοιπόν, όπως βλέπετε, Συγγνώμη. εμείς όπως λέω... Θες να με χτυπήσεις? Κάσε! Οπ. Δεν με πήρε καμία. Ναι, λοιπόν... Θες να με χτυπήσεις? Ναι. Είσαι κακό παιδί. Δώστε μου λίγο Κωνσταντίνη. Δεν έχεις string επιτέλους τώρα. Δεν έχει string. Πάει ο ιστός σου της αράχνης. Της αράχνης. Της αράχνης ήταν ο ιστός. Let's make βασιλόπιτα by the way. Let's make βασιλόπιτα. Πάνω, you are dead. Oh fuck. Hey, μη με χτυπάς. Θέλεις φεγγάρι. Δεν πάει να με χτυπάσει. Άντε, γεια. I am swag. Και το ξέρω όλη η Ελλάδα. Το στήσω και underground για τη μακαρονάδα. Και βλέπει και γελάει μέχρι και η Ελλάδα. Είσαι μια γελάδα. It's μια γελάδα. It's μια γελάδα. Oh. Εν τω μεταξύ δεν έχουμε κάτι να πούμε στο επεισόδιο. Είμαστε βαρεμένοι. Είσαι βαρεμένος. Είσαι βαρένιμος. Βαρένιμος. Είσαι βαρένιμος. Είσαι βαρένιμος. Σε ένα φεγγέριμος. Όχι, γιατί δεν πέρες. Είναι κοπήρι. Όχι. Let's make κουραμπιέδες. Let's make κοραμπέδες. Κουραμπέδες. Θες κουραμπιέδες σε ένα φεγγάρι. Τι λέει? Δεν θα το ρίξει ποτέ. Μακάρι να τον ρίξω το έξω. Θα είναι η δεύτερη μου νίκη. Σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Εν τω μεταξύ, γιατί έριξε τόσο λίγο πόλη. Δεν ξέρω. Πήγε, αν είδες, πήγε προς τα πίσω. Αχαχα. Are you kidding me? Yep. Λοιπόν, παιδιά, θα παίξουμε ένα ακόμα και θα ξαναγυρίσουμε. 2-3. Γεια σας, παιδιά, επιστρέψαμε. Γεια σας παιδιά, επιστρέψαμε. Μη λες ότι Ξέρετε, εμείς συνεχίζουμε να παίζουμε. Πάνω, μην βγει τόσο λίγο μικρό το βίντεο. Ξαναερχόμαστε. Επιστρέψαμε πάλι. Επιστρέψαμε, η επιστροφή. Η επιστροφή. Μην καρίζεις. Η επιστροφή. Let's Μην make καρίζεις. κουραμπιέδες. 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 Είσαι κουραμπιέδες. Είσαι κροκόδιλος. Ω, πάλι δεν έφαγα άπλο. Here's a little piece of shit. Αλλά δεν μπορούσα να με σκοτώσεις τώρα. Όπα. Τέλειο αυτό, We want to make... Όχι, περίμενε. We want to make κουραμπιέδες. Έλα Ευεργία. ρε πάνω, βρωμιάρη. Πέταξα healing. Είσαι ευχαριστημένος. Όχι, Γιατί βρε. ήθελα γκάπλη. Θες να σου πετάξω και γκάπλ, πάρε και ένα γκάπλ. Θέλω να σου πετάξω κάτι. Το γκάπλ θέλω. Το γκάπλ είναι η μόνη μου αγάπη. Και εμένα είσαι η αγάπη μου. Τρελόρι. Τρελός. Είναι τρελός. Είναι τρελός ο χαζός. We want to make κουραμπιέδες. Καραμπιέδες. Κάτσε και το healing εδώ. Εν τω μεταξύ για healing έπρεπε να πάρω regeneration. Τι έχεις? Can we wait it? Okay. It's only a game. You piece of shit. You piece of cake.
Αχα, τελειώσει εμένα. Αυτό είναι το τελευταίο που κάνουμε. Τι? Άλεξ, είναι το τελευταίο. Τι είναι στο τελευταίο? Game. Τι κάνω? Όταν μου λέω έτσι. Asta για το... Τίποτα. We want to make κουραμπιέδες. Κοραμιέδες. Κουραμπιέδα. Θες κουραμπιέδα. Τι σπούτ μου ρίξες. Γιατί έχω περισσότερο σπίτι από τένα. Γιατί σου ρίξα σπίτι. Ναι, πριν μου ρίξες, τώρα μου ρίξες. Όχι. Είσαι ένας Λεμόνι κοντρός να μπαλώνεις. Κοραμπιέδα. Θέλεις φεγγάρι. Εγώ θέλω ένα φαγωτό. Ναι ρε, άνοιξη. Το ξέρω. Δεν είναι φτιάξει Γι' αυτό δεν το ζητάω. Βασικά είναι άνοιξη. Είναι άνοιξη. Το έχω να πω. Δεν κάνουμε μπουρτιούτσο. Είμαι τσιτέρ. Δεν κάνουμε μπουρτιούτσο. Μπουρδιούτσο. Για να δείτε τι είναι το μπουρτιούτσι. Το είδατε χτες. Ναι. Εσύ στο χθεσινό βίντεο που έκανες, νομίζω, στο χθεσινό ή σε ένα άλλο, αντί να γράψεις «Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft», έγραψες «Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε το δολοφονημένο game». Άντε πες τι έγραψα. Αυτό έγραψες. Δεν το έγραψες. Θέλεις να το δείξω μετά το βίντεο. Θα το δείξω. Μην καρίζει όμως. Εγώ είμαι ήρεμο παιδί. Με πολύ ήρεμο. Πανήρεμο. Όντως είσαι ήρεμος. Είμαι πολύ ήρεμο. Λοιπόν πάνω. Παίρνω όμως critical. We want to make κουραμπιέδες. Μην το κάνεις σαν ωραία. Μου πάει το γρούνι. Το γκρούνι από το κοριό. Από το κοριό. Οπ. We want to make κουραμπιέδες. We want to make ουρανάς. Ευχαριστώ. Δεν το πήρες, πάρ' το. Όχι, θα το πάρω. Σε χέζω. Ω, είσαι κακό παιδάκι. Είμαι κακό παιδί, δώσε μου να φάω φαΐ. Ωραίο αυτό, ωραίο. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Είπαμε είσαι ωραίος. Είπαμε είσαι άσχημος. Είσαι άσχημος. I want to make ουρανιάδες. Κουραμπιέδες! Είσαι ένας κουραμπές. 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 Είσαι κουραμπιές. Σαν ένα και φταίς. Λοιπόν, βρήκα πώς θα γράψεις το όνομα του τίτλου. PvP Part 2. Ξέρεις πώς θα κάνεις κοινωνική θυμάμαι που έχει κύβους μέσα. Ναι, τέλος πάντων. Κύβους. Κύβους. Ναι. Και θα γράψεις του. Και μετά θα γράψεις για ονομασία. Με κουραμπιέδες. Οι κουραμπιέδες. Με κουραμπέδες. Όχι κουραμπέδες. Μπιμ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe για να ενημερώνεστε πότε κάνουμε βίντεο. Γεια σας!